Γεια σας, είμαι ο πατήρ Γεώργιος Γανωτής, δάσκαλος στο 21ο Δημοτικό Σχολείο Αθηνών, στο κέντρο της πόλης μας, με πολλούς μαθητές από πολλές χώρες του κόσμου, 25 περίπου χώρες του κόσμου, ένα πολύ όμορφο παζλ εθνοτήτων που κάνει πολύ ενδιαφέρουσα την διδασκαλία. Σας δίνω κατευθείαν μια εικόνα για να καταλάβουμε τι σημαίνει συμπερίληψη και πώς διδάσκω τα τελευταία χρόνια μέσα από τις τέχνες. Η ζωή στο σχολείο είναι σαν μια αλυσίδα που αποτελείται από πολλούς κρίκους. Κρίκοι δυνατοί, κρίκοι λιγότερο δυνατοί, κρίκοι οι οποίοι είναι αδύναμοι. Μας διαφεύγει ότι όλοι οι κρίκοι χρειάζονται για να λειτουργεί σωστά το σχολείο. Και νομίζουμε ότι αν ασχοληθούμε μόνο με τους δυνατούς κρίκους, τότε έχουμε επιτελέσει το καθήκον μας. Όμως, ο πρόσφυγας, ο μετανάστης που έρχεται για πρώτη φορά μέσα από μια πολύ δύσκολη κατάσταση που βιώνει στη χώρα του, είναι ένας αδύναμος κρίκος, τον οποίο αν ενισχύσουμε, τότε βγαίνει κερδισμένο όλο το σχολείο και η κοινότητα. Και ο ίδιος ο μαθητής, φυσικά. Η ενίσχυση αυτή όμως δεν γίνεται με γνωστικούς δοκιμασμένους τρόπους. Έχω ανακαλύψει ότι γίνεται κυρίως με την τέχνη. Το θέατρο, η μουσική, ο χορός, το τραγούδι, όταν εντάσσονται μέσα στην εκπαιδευτική διαδικασία, τότε ο μαθητής κοινωνικοποιείται και μπορεί να εξελιχθεί πολύπλευρα. Όλη του την προσωπικότητα μπορεί να αναπτύξει και μέσα από αυτή την ανάπτυξη της προσωπικότητας μπορεί να φτάσει και στο γνωστικό επίπεδο που εμείς επιθυμούμε.